Είναι πάρα πολύ όμορφα. Τελικά χιονίζει εκεί, είναι τεχνητό το χιόνι. Όλων. Χιονίζει πραγματικά ή βλέπουμε κάτι ψεύτικο? Ρωτάει η Όλγα. Αξίζει τον κόπο να έρθετε. Θα είμαστε εδώ μέχρι 4 Ιανουαρίου. Προσπαθήστε να έρθετε. Θα κάνουμε ό,τι μπορούμε. Ειλικρινά θα περάσει πάρα πολύ όμορφα. Είναι Όλγα... ένα τεράστιο πάρκο μοναδικό. Έχουν κάνει δημιουργία εδώ μια φοβερή δουλειά με νησάκια, με σπιτάκια του Άγιου Βασίλη που είναι πάνω στα δέντρα. Εκπληκτική δουλειά. Να σας ρωτήσουμε κάτι που είναι απορία της Όλγας και του Όλγα. Της Όλγας και της Δημήτρη. Και του Δημήτρη. Χιονίζει στα Τρίκαλα. Χιονίζει. Τώρα εντάξει, έχουμε ένα ψηλόχρονο, αλλά χιονίζει. Αν έρθετε εσείς θα χιονίσει και πιο πολύ. Δεν νομίζω ότι χιονίζει, Όλγα. Όχι, όχι. Μπράβο, είναι πολύ ωραίο εφέ. Είναι πάρα πολύ ωραίο, πολύ σωστό όμως. Σας...